Δεν έχει αλλάξει απολύτως τίποτα στη στάση και τις επιδιώξεις της Τουρκίας, παρά μόνο ο πρόεδρος των ΗΠΑ, που την δυσκολεύει πια σημαντικά και έχει αρχίσει τους γνωστούς ελιγμούς της, προκειμένου να θολώσει τα νερά, χωρίς να χάσει όμως ούτε σταγόνα από τον κουβά της και τα συμφέροντά της. Αυτό έδειξε και η πρόσφατη συνέντευξη στο Χαμπέρ Τουρκ του Υπουργού Ενέργειας της Τουρκίας, Φατίχ Ντονμέζ, ο οποίος απαντώντας για το στάδιο που βρίσκονται οι γεωτρήσεις στη Μεσόγειο, μίλησε για 8 γεωτρήσεις που όμως δεν μπορεί να αποκαλύψει τι έδειξαν, επειδή δήθεν δεν έχουν σιγουρευτεί ακόμη για τα ευρήματα, θέλοντας να κρατήσει κλειστά τα χαρτιά του, τονίζοντας όμως ότι δεν έχουν εγκαταλείψει τα δικαιώματα και τα συμφέροντά τους εκεί, όπως κάποιοι αφελώς νόμισαν. Υπενθύμησε για άλλη μια φορά την προκλητική οπτική που έχει η Τουρκία για τα νησιά που βρίσκονται μπροστά σε υπηρετικές ακτές άλλης χώρας, αναφέροντας τη σχετική διαφορά Γαλλίας-Αγγλίας και σημειώνοντας, για να μην ξεχνιόμαστε, πως οι νησιωτικές χώρες έχουν μόνο χωρικά ύδατα και άρα όχι υφαλοκρηπίδα, όχι ΑΟΣ. Υπογράμμισε ακόμη τον μοναδικό τρόπο οριστικής επίλυσης των ΑΟΣ με σύγκληση διάσκεψης των χωρών της Ανατολικής Μεσογείου, αποκαλύπτοντας πως υπάρχει τεχνική συζήτηση με την Ευρωπαϊκή Ένωση για το θέμα αυτό, αλλά ακόμη δεν έχει οριστεί ημερομηνία. Δηλαδή, με άλλα λόγια, Τουρκία και Γερμανία εργάζονται, λίγο πριν φύγει η Μέρκελ, να παρακάμψουν το διεθνές δίκαιο της θάλασσας μέσω πολυμερούς διάσκεψης, στην οποία αυτή τη φορά θα κληθεί η Ελλάδα, αλλά προφανώς όχι η Κύπρος σαν κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σημειώνουμε εδώ πως τα συμπεράσματα της Συνόδου Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης της 1ης Οκτωβρίου 2020 η κυβέρνηση Μητσοτάκη άφησε να ανοίξει η τεράστια αυτή κερκόπορτα, επιτρέποντας να καταγραφεί στην παράγραφο 21 των επίσημων συμπερασμάτων ότι το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο ζητεί τη σύγκληση πολυμερούς διάσκεψης για την Ανατολική Μεσόγειο και καλεί τον ΗΠΑ το εκπρόσωπο να συμμετάσχει στις συνομιλίες για τη διοργάνωσή της. Η διάσκεψη, γράφει, θα μπορούσε να περιλαμβάνει ζητήματα για τα οποία απαιτούνται πολυμερείς λύσεις, μεταξύ άλλων η θαλάσσια οριοθέτηση. Δυστυχώς, την ολέθρια αυτή πτυχή αποκάλυψε και κατήγγειλε τότε μόνο το Μακεδονικό Κόμμα και την ανέδειξε επίσης το Νοιάζομαι. Ενώ όλοι αποσιώπησαν το μείζον αυτό ζήτημα και άρα λέει αλήθεια λοιπόν ο Ντονμέζ για την σε εξέλιξη τεχνική προεργασία της πολυμερούς διάσκεψης με την οποία θα προσπαθήσει η Γερμανία και η Τουρκία να παρακάμψουν τα δίκαια της Ελλάδος και της Κύπρου. Μάλιστα, ένα σενάριο εκτιμά ότι η πολυμερής διάσκεψη θα γίνει όταν έχουμε ίσως και το φθινόπωρο πρόωρες εκλογές, όπου λόγω απλής αναλογικής θα υπάρξει συγκυβέρνηση στην Ελλάδα και πρωθυπουργός κοινής εμπιστοσύνης Νέας Δημοκρατίας ΣΥΡΙΖΑ και των συμμητικών εξυγχρονιστών επίσης, που θα κάνει πράξη όλους τους εφιάλτες για ΑΟΣ, νησιά και Κύπρο. Τέλος, ο Υπουργός Ενέργειας της Τουρκίας άφησε ανοιχτό το θέμα για ψευδοαΟΣ και με το Λίβανο, λέγοντας πάντως πως τα νερά του Λιβάνου δεν έχει ανακαλυφθεί αέριο, το οποίο είναι στα μέσα του νότιου κομματιού της Μεσογείου.